άνοιξη. Η φύση ζωντανεύει. Τα πουλάκια τραγουδάνε. Και στα μαγειρία Γιατί τόσο τρίπτυμο. Θα δίνεις και τη δική μου λίγο. τρίφτε γιοτόμπαλα. Έλα. Έτσι. Και οι τρεις. Συνεργασία. Συντονισμένα, πιο γρήγορα. Βασικά τα 14. Γιωτά, βόγκα. Πόσα γιώτα είστε μαζί, ρε? 4 γιωτά, 100 είμαι εγώ. 4 και 4 αυτό και αυτό είναι 16 πέντε. Ωραία.